Βήμα Ερατοσθένη, καλώς ήρθες. Πόσο καιρός έχει περάσει από τότε που ήμουν στην Αίγυπτο και μελετούσα στην περίφημη βιβλιοθήκη. Πες μου όμως, πώς είναι η βιβλιοθήκη τώρα? Παραμένει γεμάτη όπως από όλο τον κόσμο. Τα συγκράματά της αυξάνονται χάρη στο ζήλο των Πτολεμαίων. Και το μουσείο? Το πλήθος των επιστημόνων που συγκεντρώνονται εκεί και αναπτύσσουν τις θεωρίες τους, όλο και αυξάνεται. Θυμάμαι πάντοτε την παραμονή μου και τις μελέτες μου στην Αίγυπτο. Στην Αίγυπτο θυμούνται πως χάρη σε ένα και τις εφεύρεσές σου το τέμνα κουκλία, αυτή στις θαυμαστές έλπας που αντλεί τα νερά, κατάφερε να γλιτώσει από τις συνοικές πλημμύρες του Νείλου. Τώρα μιλάμε θαυμασμό για το τελευταίο σε κατόρθωμα. Τη μετακίνηση ενός μεγάλου πλοίου με βαρύ φορτίο, τη θάλασσα στεριά, με ένα σύστημα τροχαλιών. Αυτός ήταν και ο στόχος μου, δηλαδή με μια μικρή δύναμη να μπορέσει να κινηθεί ένα μεγάλο και βαρύ φορτίο. Πες μου όμως, Αρχιμίδη, και την ανακάλυψη του θετικού βάρους των σωμάτων, που μου έγραφες ένα ισογράμμα, χωρίς να μου εξηγήσεις και πολλά. Αρχικά έγινε με αφορμή το κάλεσμα του βασιλιά Ιέρωνα, που ήθελα να το αποδείξω αν το στέμμα του φτιάχτηκε από καθαρό χρυσάφι. Έτσι ξαφνικά ανακάλυψα ότι όταν ένα σώμα βυθίζεται μέσα σε μια λεκάνη με νερό, το βάρος του νερού που εκτοπίζεται είναι όσο και το βάρος του σώματος που βυθίζεται. Αυτό οπότε αλήθεια το ανακάλυψα όταν ήμουνα στο Λουτρό και με ενθουσιασμό όταν το ανακάλυψα βγήκα έξω και φώναζα έβρικα. Μάλιστα, ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Άρα καλλιτέχνης αποδείχθηκε από αιώνες. Ακριβώς. Να μην ξεχάσω, Αρχιμίδη, να σου πω τα χαιρετίσματα του φίλου σου του Κόνανα, του αστρονόμου. Μιλάει με θαυμασμό για την καταπληκτική αστρονομική σφαίρα που κατασκεύασε. Λέγεται πλανητάριο. Αναπαριστά το ηλιακό μας σύστημα και τις κινήσεις των πλανητών. Αρκετά όμως ασχοληθήκατε με τα δικά μου σοβαρά επιτεύγματα. Πες μου όμως, εσύ με τι ασχολείσαι το τελευταίο καιρό? Προσπαθώ να αποδείξω την σφαιρικότητα της γης και το τελευταίο καιρό οι προσπάθειες μου έπιασαν τότε. Δηλαδή κατάφερα να αποδείξω ότι η γη είναι σφαιρική. Πώς? Κάνοντας κάποιες απλές παρατηρήσεις. Όπως? Για παράδειγμα, έχεις δει κάποιο πλοίο να φεύγει ή να έρχεται από το λιμάνι? Φυσικά κατά την αναχώρηση. Στην αρχή κάνετε στον οριζόντα το κάτω μέρος του πλοίου και ύστερα το κατάρι. Αν και ήταν επίπεδη, θα δινόταν όλο το πλοίο συνεχώς. Πολύ σωστά σκέφτηκες, Ερατοσθένη, αλλά από μια τέτοια παρατήρηση μπορούμε να βγάλουμε ένα τόσο ανατρεπτικό συμπέρασμα. Φυσικά και δεν μπορούμε από μόνο μια παρατήρηση. Αλλά υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα που με κάνουν να πιστεύω ότι γίνεται σφαιρική. Πες μου ακόμα ένα στοιχείο. Αν η γη ήταν επίπεδη, δεν θα είχαμε τις φάσεις της σελήνης όπως τις έχουμε σήμερα. Πρέπει να παραδεχτώ ότι και αυτή η παρατήρηση είναι σωστή. Πες μου όμως, με τι ασχολείσαι τώρα τελευταία? Προσπαθώ να βρω την περιφέρεια της γης και το τελευταίο καιρό κατάφερα να τη βρω. Δηλαδή κατάφερες να υπολογίσεις την περιφέρεια της γης? Ναι. Και πόσο σου βγήκε? Σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου, η περιφέρεια της γης είναι 250.000 στάδια. Θα πρέπει να κουράστηκες πολύ για να βγάλεις αυτό το συμπέρασμα. Αν οι υπολογισμοί σου είναι σωστοί, τότε άξιζε τον κόπο. Αν δεν είναι, δεν πειράζει. Η προσπάθεια που έκανες άξιζε. Ανυπομονώ όμως, Αρχιμίδη, να μάθω για τις φιλοπρόσφατες εμπειρίες σου και κυρίως για τα σχέδιά σου. Θα σου φανεί παράξενο, αλλά τώρα τελευταία ασχολούμαι με τις πολεμικές μηχανές. Πολεμικές μηχανές, πώς και έτσι? Με αφορμή το κάλεσμα του βασιλιά Ιέρωνα που ήθελε να του φτιάξει πολεμικές μηχανές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αντικρούσουμε τις επιθέσεις των Ρωμαίων και του στρατηγού Μάρκετ. Έχω ακούσει ότι είναι από τους καλύτερους στρατηγούς των Ρωμαίων και έχει κατακτήσει πολλές πόλεις. Θα είναι δύσκολος αντίπαλος. Θα μπορέσεις εσύ, Αρχιμίδη, όσο μεγάλος μαθηματικός και μηχανικός κι αν είσαι, να τα βάλεις με έναν τέτοιο στρατηγό? Αναμφίβολα. Αρχικά θα χρησιμοποιήσω τις αρπάγες. Τι είναι αυτό? Είναι η ονομασία που έχω δώσει σε μια μηχανή, όπου έχει μία δοκό και το ένα της άκρο είναι πάνω σε μια πλατφόρμα. Το άλλο της άκρο έχει επάνω την αρπάγη, το οποίο πιάνει το καράβι, το σηκώνει ψηλά και το πατάει με δύναμη στη θάλασσα ή στα βράχια και τσακίζεται. Πολύ εντυπωσιακό. Όμως δεν αρκεί αυτό. Σκέφτομαι επίσης και κάτι άλλο, αλλά με επιφύλαξη. Τι δηλαδή? Γίνε πιο σαφές. Κάτωπτρα, μεγάλοι κύλοι καθρέφτες από καλογιαλισμένο μέταλλο, οι οποίοι θα συγκεντρώνουν τη ηλιακή ακτίνα και θα κατευθύνουν επάνω στα ρωμαϊκά πλοία, τα οποία και θα καίγονται. Καταπληκτικό. Όμως είσαι σίγουρος ότι θα πετύχει? Δεν έχουμε παρά να δοκιμάσουμε. Επίσης, σκέφτομαι να χρησιμοποιήσω το ατμοτηλεβόλο. Δηλαδή να εκμεταλλευτώ την πίεση του ατμού, έτσι ώστε να μπορέσω να εκτοξεύσω λίθους σε πολύ μεγάλη ακτίνα. Όμως έχω μάθει ότι έχουν και αυτή ένα τρομακτικό όπλο, τη Σαμβίκη. Είναι ένα δυσπύργο το οποίο ωφελείται από μετακινούμενες σκάλες από ξύλο. Αν βάλετε μια σκάλα πάνω στην άλλη, σε παίρνει το ύψος των οχυρομάτων. Αν σε υποστηρικτές τσαμπίζονται κάτω από τις σκάλες, έτοιμοι για επίθεση. Είναι αρκετά επικίνδυνο όπλο, αλλά δεν χρειάζεται να ρισκώ. Έχω στα σκαριά μου ένα μεγάλο καταπέλτη και ένα λιθοβόλο γερανό, οι οποίοι θα εκτοξεύουν λίθος επάνω σε κάθε Σαμβίκη και θα την καταστρέφουν. Καταπληκτικό. Όμως ακούγονται τόσο θαυμαστά όλα αυτά. Όμως είσαι σίγουρος ότι θα πετύχουν? Μην ανησυχείς, δεν ξέρεις ότι όποιος γνωρίζει το μοχλό και τις ιδιότητες του κάνει θαύματα? Δηλαδή? Ο μηχανισμός αυτός είναι πάνω στις κατασκευές μου που έχει τη δυνατότητα να πολλαπλασιάζει μια μικρή δύναμη σε μια πολύ μεγαλύτερη. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Ένα θα σου πω. Μόνο ένα, όχι δύο, ένα.
Δώσ' μη πας το και τα γά κινήσω. Δηλαδή δώσ' μου ένα σημείο έξω από τη γη, θα σταθώ και θα κινήσω τη γη, φίλε. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Θεωρητικά τουλάχιστον μπορεί να πετύχει. Τόση δύναμη μπορεί να σου δώσει ο μοχλός. Ακούτε τόσο θα μας τα λεφτά. Να γράψεις για αυτές εκεί. Δεν νομίζω θα ασχοληθώ με τη συγγραφή αυτών των μηχανών. Σκέφτομαι, η βασική μου αρχή είναι η επίλυση γεωμετρικών προβλημάτων και μαθηματικών. Κάνεις λάθος, είναι πολύ σημαντικά. Πάντως, όπως και να έχει, εύχομαι οι συμπατριώτες του Σαρακώση να βρουν τις εκθέσεις των οργανών όταν δεχτούν την επίθεση. Ευχαριστώ πολύ, φίλε.